Γεια σας! Εδώ είμαστε για άλλη μια φορά, για άλλο ένα επεισόδιο στο show του Trace and Chase. Εδώ στον υπέροχο, στο μαγευτικό, στον εξωτικό, στο φαντασμαγορικό και εκτάκτος στον ευαγγελικό χώρο του Trace and Chase. Τώρα θα αναρωτιέστε γιατί χαρακτήρισα το χώρο αυτό απόψε εκτάκτος και ευαγγελικό. Η απάντηση είναι απλή, διότι θα ψάλουμε το κατά Παπαλουκάν Ευαγγέλιο. Καλό! Καλό και δεν το περίμενα. Δεν το περίμενες. Το δίνω. Το παίρνω. Ωραίος είσαι. Το είπε και η σύζυγός προηγουμένως. Ναι, γιατί με φροντίζει. Με φροντίζει. Δεν είναι... Η επιλογή είναι κατόπιν συσκέψεως. Κατόπιν συσκέψεως. Ένας άνθρωπος που έχει ζήσει τόσα χρόνια στην ξενιτιά, έχει περισσότερη ανάγκη από στοργή και προδέρμου όταν μεγαλώνει. Και όταν αποκτά οικογένεια, γυναίκα, παιδί. Νομίζω ότι πάντα το έχεις ανάγκη και απλά θέλεις να πιστεύεις, ελπίζεις ότι θα βρεθείς στο κατάλληλο περιβάλλον ώστε να το εισπράξεις. Και εσύ βέβαια είναι αμφίδρομο, πρέπει και εσύ να δίνεις πίσω πράγματα. Αν το κατά Παπαλουκάν Ευαγγέλιο ήταν μια εικόνα, τι θα ήταν? Μία εικόνα δύσκολο, γιατί έχει διάρκεια και έχει και πολλές εναλλαγές. Και ξέρεις, όσο περνάνε τα χρόνια, συνειδητοποιείς πόσο τυχερός ήσουν που βίωσες τέτοιες καταστάσεις, γιατί όταν είσαι μικρός, φαντάζεσαι, οραματίζεσαι πράγματα που τα θεωρείς πολύ φυσιολογικά θα συμβούν. Εγώ ήμουν από τους τυχερούς που τα έζησα. Απλά όταν σταματάς και μεγαλώνεις, βλέπεις πόσο δύσκολο ήταν κάνοντας μια αναδρομή, να συμβεί αυτό. Ποιο θεωρείς ότι είναι το μεγαλύτερο επίτευγμα? Έχεις μια λαμπρή καριέρα. Ένδοξη και λαμπρή. Ποιο θεωρείς ότι είναι το μεγαλύτερο επίτευγμα? Τώρα που όσο προλαβαίνεις, γιατί είσαι πολύ δραστήριος, κάνεις πάρα πολλά πράγματα, στο βαθμό που μπορείς, ή μάλλον θα την απλοποιήσω την ερώτηση. Εάν σου λέγει η κόρη, μπαμπά, δείξε μου το ωραιότερο πράγμα που έχεις κάνει, τι θα της έδινες? Κοίτα, πολύ σημαντικό πράγμα για μένα είναι η οικογένειά μου. Η κόρη μου, με τον τρόπο που κάνουμε τη μεγαλύτερη προσπάθεια με τη σύζυγό μου να τη μεγαλώσουμε, και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος και πολύ περήφανος. Τα παιδιά μας είναι η συνέχειά μας. Από εκεί και πέρα, σίγουρα στα επαγγελματικά, ότι έχω σταματήσει τώρα 10 χρόνια, ότι υπάρχει κόσμος που σου λέει ότι ευχαριστούμε για αυτά που μας κάνατε να νιώσουμε όλοι μαζί, νομίζω είναι το μεγαλύτερο επίτευγμα. Αλλά είναι και πάρα πολύ σημαντικό ότι κατάφερα μέσα από τη δουλειά μου, την καριέρα μου, να έχω μια ποιότητα ζωής, γιατί και αυτό, ξέρεις, η καθημερινότητα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Στο YouTube τι θα της έδινες? Ή στο αρχείο αν έχεις με βιντεοκασέτες? Ποια στιγμή ποια είναι πιο πολύ Παπαλουκάς? Έτυχε πολύ πρόσφατα, βλέποντας κάποια παραμύθια στο YouTube, να βγάλει και ένα βίντεο. Τεχνολογία, ξέρεις, έχει προχωρήσει πολύ. Και από τα cookies κάτι διάβασε και με είδε και της έκανε φοβερή εντύπωση ότι είχα μαύρα μαλλιά. Και μετά της άρεσε να βλέπει τον αγώνα, που έτυχε να είναι ένα βίντεο με highlights, δεν μόνο τα καλά. Και τώρα που έχει πάει 5 χρονών, της προξενεί εντύπωση, γιατί πολλές φορές με κόσμο που δεν γνωρίζουμε, με σταματάνε, μιλάμε, γιατί έρχεται πολλές φορές στην Ακαδημία, απλά η Ακαδημία είναι μια άλλη, γιατί έχει οικία πρόσωπα όταν έχεις αρκετές φορές. Ξαφνικά όταν είμαστε στον δρόμο, πάμε βόλτα μαζί και ο κόσμος σου μιλάει, της φαίνεται περίεργο. Της εξηγώ ότι έκανα μια δουλειά που ο κόσμος την έβλεπε γιατί ήταν στην τηλεόραση και είχαμε καταφέρει με τους συμπαίκτες μου να κερδίσουμε και να κάνουμε τον κόσμο να νιώσει ωραία. Γιατί με είχε ρωτήσει γιατί σου λένε ότι νιώσανε ωραία, και της εξήγησα. Και πολλούς από τους συμπαίκτες μου τους βιώνει τώρα όχι ως ενεργούς παίκτες,
Γιατί είμαστε με κάποιους, έχουμε σχέση οικογενειακή, με κάποιους κάνουμε και παρέα. Και προσπαθώ να τις εξηγήσω. Δηλαδή, τις προάλλες πήγα να δω το Βασίλη και μου λέει μπαμπά, γιατί πας? Και της λέω, πάω να δω το Βασίλη. Και μου λέει, πες το τώρα, είναι προπονητής. Λέω και έτυχε μια μέρα να είμαι στο σπίτι και να βλέπω τον αγώνα. Και μου λέει, ποιοι είναι, πάντα με ρωτάει, ποιοι είναι οι κίτρινοι, ποιοι είναι οι κόκκινοι, ποιοι είναι οι μαύροι. Και έτσι εξηγώ και της λέω, να, ο Βασίλης είναι προπονητής στους κίτρινους. Ναι, και τώρα αρχίζει να καταλαβαίνει όσο μπορεί ένα παιδί που είναι 5 χρονών, αλλά έχει ενδιαφέρον γιατί έχω μια ενδιαφέρουσα κουβέντα μαζί πάνω σε αυτό. Αυτή η μπάλα είναι πιο ωραία όταν την θοπεύεις με το χέρι ή όταν την κλώτσαγες στην εξέδρα? Το έχεις κάνει. Θυμάμαι, εγώ ήμουν αυτόπτης Μάρτης τουλάχιστον σε 3-4 περιπτώσεις που την κλώτσες. Η μία διαδικασία απαιτεί την άλλη. Το αίτιο και το αιτιατόνες. Ναι. Το σημαντικό είναι να την έχεις στα χέρια σου. Αυτές τις φορές που θυμόμαστε, γιατί ξέρεις, πολλές φορές το έχουμε κλωτσίσει και από νεύρα εμείς. Ναι, και από νεύρα. Αλλά κυρίως αυτές τις φορές δεν τις βλέπει κανείς, γιατί είμαστε σε σπίτι μόνοι μας ή σε κάποιο χώρο με δικούς μας ανθρώπους. Γενικά την μπάλα δεν πρέπει να την κλωτσάμε. Πρέπει να τις δείχνουμε στοργή. Παρ' όλα αυτά, επειδή είμαστε άνθρωποι και έχουμε συναισθήματα, αλλά και η μπάλα είναι κομμάτι της καθημερινότητάς μας. Τα παιδιά που έρχονται στην Ακαδημία στο Eurocup που τα λαβερίζεσαι μαζί τους και που όχι μπορεί, κάποια από αυτά είναι σε μια πολύ τρυφερή ηλικία, στην ηλικία του. Τι τους λες? Σε τι προσπαθείς να τους μοιήσεις? Δηλαδή, το παπαλούκιο δόγμα, η παπαλούκια φιλοσοφία ποια είναι? Ότι μέσω του αθλήματος, εγώ στο μπάσκετ, αλλά σε οτιδήποτε άθλημα κάνουν, είναι ένας τρόπος να προετοιμαστούν για την μετέπειτα ζωή τους. Γιατί είναι αυτό που κουβεντιάζαμε και πριν από λίγο. Το σημαντικό για ένα παιδί είναι να έχει κίνητρο, να του αρέσει αυτό που κάνει. Και να αρέσει το ίδιο το παιδί, όχι στη μαμά και στον μπαμπά, ούτε στον μπαμπού και στη γιαγιά. Γιατί είναι ένας τρόπος να τον εκπαιδεύσεις, να πρέπει να συναναστραφεί με ανθρώπους οι οποίοι είναι καλύτεροι, χειρότεροι από αυτόν, πιο έξυπνοι, λιγότερο έξυπνοι, πιο δουλευταράδες από αυτόν. Και πρέπει να μάθει ότι όταν υπάρχει κοινός στόχος, πρέπει να βρεις τρόπο να συνεργαστείς και να συναστραφείς με ανθρώπους που μπορεί να μην έκανες ποτέ παρέα εκτός γηπέδου. Ναι. Παρ' όλα αυτά, έτσι είναι και η ζωή μετά την εφηβεία. Και πολλές φορές σου εξηγώ ότι δεν αρκεί κάτι να θες πολύ. Γιατί όλοι μας θέλουμε πολύ κάποια πράγματα. Το θέμα είναι τι κάνεις για να κατακτήσεις αυτό. Και επίσης τους βοηθάς να εκπαιδευτούν στην επιτυχία και στην αποτυχία. Γιατί έχουμε μεγαλώσει όλοι με πρότυπο ότι πρέπει να είσαι πάντα επιτυχημένος. Επίσης, ένα πολύ σημαντικό και για τους γονείς τα παιδιά είναι ότι άλλο η επιτυχία, άλλο η ευτυχία. Δεν σημαίνει ότι άμα είσαι επιτυχημένος και ευτυχισμένος. Και επειδή περνά μια περίοδο που πολλοί αθλητές έχουν βγει και έχουν μιλήσει για το πόσο δύσκολο είναι να αντιμετωπίσει την καθημερινότητα, γιατί πολλοί, έχοντας μια πολύ σκληρή καθημερινότητα, θεωρούν ότι άμα βγάζεις πολλά χρήματα, που σίγουρα τα χρήματα είναι σημαντικά γιατί σου κάνουν τη ζωή πιο απλή, πιο εύκολη και να κάνεις πράγματα. Δεν λέω ότι δεν ισχύει αυτό, γιατί όποιος δεν το λέει δεν καταλαβαίνει. Απλά λέω ότι δεν σημαίνει ότι κάποιος που έχει πολλά χρήματα απαραίτητος είναι και ευτυχισμένος. Εάν υπήρχε μια πίτα, ξέρεις, την πίτα που κάνουν τις ποσοστώσεις, στη ζωή σου υπήρξες πιο πολλές φορές επιτυχημένος ή ευτυχισμένος? Μπορώ να σου πω με σιγουριά πάρα πολλές φορές ήμουν αποτυχημένος. Άρα αυτό μετά σε κάνει να εκτιμήσεις βασικά και να επιτύχεις και να εκτιμήσεις την ευτυχία. Άρα έχουμε μάθει να κυνηγάμε την ευτυχία. Η ευτυχία είναι και μικρά πράγματα για καθημερινά. Δηλαδή το να περάσεις χρόνο με την οικογένειά σου, με φίλους σου. Ας πούμε σήμερα εδώ και θέλω να ευχαριστήσω που μου δίνει ευκαιρία καταρχήν ότι επισκέφτηκα αυτόν τον φοβερό χώρο που είπα ότι άμα ήταν στην Αθήνα θα περνούσα πάρα πολύ χρόνο εδώ πέρα. Γιατί έχει και φοβερή άβρα και μου δόθηκε ευκαιρία να βρεθώ με φίλους μου εδώ πέρα, με τον Νίκο τον Ζήση, με τον Δήμο τον Δικούδη και συνάντησα και ανθρώπους εδώ πέρα οι οποίοι εργάζονται πλέον εδώ πέρα που κάναμε παρέα τον Βασίλη Παπανδρέου και ξέρεις, είναι μικρά, βρήκαμε, γελάσαμε, τα είπαμε, περάσαμε ευχάριστα και πολλές φορές αυτά δεν δίνουν τόσο μεγάλη αξία, αλλά έχουν πολύ μεγαλύτερη αξία στην πραγματικότητα. Είπες προηγουμένως κάτι και μου ρίξες μια πάσα. Σιγά την είδες να μου πεις να μου δίνεις μια πάσα. Είπες σε κάθε άθλημα και στο μπάσκετ. Έχει περάσει ποτέ από το μυαλό σου και αν δεν περάσει, σε παρακαλώ να το περάσεις τώρα από το μυαλό σου και να το φιλτράρεις.
Εάν δεν υπήρχε μπάσκετ ή αν δεν ήσουν μπασκετμπολίστας και ήσουν κάποιος άλλος μεγάλος αθλητής σε κάποιο άλλο σπορ, έχει περάσει ποτέ από το μυαλό σου ποιος θα ήθελες να ήσουν? Ποιος αθλητής συγκεκριμένα? Ναι. Πες μου έναν αθλητή που για τον Παπαλουκά είναι πολύ ψηλά. Ας τον μπάσκετ. Γενικότερα, εμένα με ενδιαφέρει. Σημαντικοί άθλητες για μένα είναι κάποιοι που αλλάζουν την ιστορία του αθλήματος. Τον ρουν της ιστορίας, 100%. Επειδή έχουμε την πολυτέλεια αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, να έχουμε εντυπωσιακός είναι ο Πετρούνιας. Μιλάμε για έναν αθλητή που έχει βγάλει άσχη όνομά του. Και έχουν περάσει πάρα πολλοί αθλητές, οι οποίοι δυστυχώς το άθλημά τους δεν ήταν τόσο διαδεδομένο και εμείς ακόμα οι ίδιοι δεν τους εκτιμάμε. Ο Τέντογλου είναι τεράστιος αθλητής. Έχουμε αθλητές και τώρα σίγουρα ξεχνάω πάρα πολύ. Ναι, καλά. Λες όμως δύο που είναι σωστό. Θαυμάζω, ας πούμε, ποτέ δεν ζήλευα, πάντα θαύμαζα. Θαυμάζω την εθνική ομάδα του πόλο. Έτσι, μπράβο. Γιατί είναι αθλητές οι οποίοι έχουν διάρκεια και έχουν κάνει πραγματικά τεράστια πράγματα. Η εθνική ομάδα του ποδοσφαίρου του 2004 έχει κάνει ένα τεράστιο άθλο όπως η εθνική ομάδα του μπάσκετ του 87. Γιατί ξαφνικά πίστεψε ότι το ακατόρθωτο μπορεί να συμβεί. Μπορεί να συμβεί. Άρα κάθε ιστορία και ωραία και επιτυχημένη αλλά και μη επιτυχημένη έχει κάτι να σου διδάξει. Λοιπόν, είσαι πιτσιρικάς, να το πιάσουμε λίγο το κουβαράκι από την αρχή. Και εμφανίζεσαι να παίξεις μπάσκετ. Πώς εμφανίστηκες να παίξεις στον Εθνικό Ελληνορώσο? Εμένα το πατρικό μου το σπίτι, που η οικογένεια μου ζει ακόμα εκεί πέρα, είναι ο από κάτω δρόμος από το ανοιχτό γήπεδο στο Ελληνορώσο, το 34ο κέντρο νεότητος. Και οι γονείς μου νιώθαν μεγαλύτερη ασφάλεια. Τον έχεις πάει το κούμπο εκεί που φοράει και το 34? Εκεί πέρα το ένα από τα γήπεδα που χρησιμοποιεί η Αντετοκούμπρος Academy είναι αυτό. Είναι αυτό. Και ταιριάζει και το νούμερο. Ναι, είμαι πολύ χαρούμενος και ήταν το μέρος που νιώθαν οι γονείς μεγαλύτερη ασφάλεια γιατί θεωρούσαν ότι έτσι θα περιορίσουν τις πιθανότητες να παραστρατήσω. Υπήρχε εκεί ο Εθνικός Ελληνορώσων. Είχα την τύχη η φουρνιά η δικιά μας να είναι ορμόμενη από το 1987 παιδιά τα οποία για την περιοχή το επίπεδο των μπασκετικών είναι πολύ υψηλό. Είχαμε την χαρά και την τύχη να έχουμε ανθρώπους οι οποίοι πραγματικά γνωρίζουν τον μπάσκετ. Έχω αρκετούς προπονητές. Ο προπονητής μου εκεί πέρα με βοήθησε περισσότερο από τους άλλους, γιατί όλοι με βοηθήσανε. Είναι ο Λευτέρης ο Καλογύρου. Έχω τη χαρά με τον Λευτέρη να συνεργάζομαι μετά από πολλά χρόνια. Είναι στις δύο ακαδημίες που έχουμε και στην Γιώργο Ψακάδημη στην Κηφισιά και στη Γιώργο Ψακάδημη στη Λεόντιο να είναι υπεύθυνος ανάπτυξης αθλητών. Ξέρεις, είδες τα φέρνει η ζωή που ξανασυναντηθήκαμε. Και πραγματικά τα πράγματα μου πηγαίνουν πολύ καλύτερα από το μέσο όρο που συμβαίνει στους ανθρώπους. Τι θα συνέβαινε, αυτό είναι what if, τα what if δεν βγάζουν συμπέρασμα, αλλά τι θα συνέβαινε αν ο Λευτέρης ο Καλογύρου δεν είχε την πρόνοια, τη φλασιά, πες το όπως θέλεις, να σε βάλει να παίξει playmaker και σε έβαζε να παίξει στη θέση που το ύψος σου όριζε? Δηλαδή να παίξει εντερφόρα. Θα υπήρχε κάποιος άλλος παίκτης που τώρα θα μιλούσαμε και δεν θα ήξερε κανείς εμένα, που είναι ανθρώπινο. Γιατί ξέρετε, υπάρχουν πάρα πολλές ιστορίες. Υπάρχει μια ταινία, νομίζω λέγεται Sliding Doors, που δείχνει, νομίζω είναι μια γυναίκα η οποία τρέχει να προλάβει το μετρό και δείχνει, προλαβαίνει, μπαίνει τελευταία στιγμή, γυρίζει σπίτι της και βρίσκει τον άντρα της με μια άλλη γυναίκα και δείχνει τη ζωή της. Και δείχνει την ίδια ιστορία, αν απλά είχαν κλείσει πόρτες και δεν είχε μπει, θα είχε ζήσει μια άλλη ζωή. Ξέρεις, άμα μπει σε διαδικασία, τώρα αν εγώ σηκωθώ γιατί θυμηθώ κάτι που είναι το τηλέφωνό μου, όλοι μας θα ζήσουμε μια άλλη ζωή. Άμα μπει σε διαδικασία, Βασίλη, τρελαίνεσαι. Θεωρώ ότι θα υπήρχε κάποιος άλλος. Σωστό. Δεν είμαι σίγουρος ότι θα υπήρχε κάποιος άλλος. Κάποιος άλλος, διαφορετικός. Ναι, διαφορετικός. Μπορεί να είχαμε κάνει μικρότερα πράγματα, μεγαλύτερα πράγματα, αλλά δεν ξέρουμε. Αλλά, άμα μπει στη διαδικασία, θα τρελαθείς. Είναι 15 Φεβρουαρίου του 1998, παίζει στη Δάφνη, είναι εκεί ο Τσοσκούνογλου και έρχεται σε μια προπόνηση επισκέπτης ο Ιωαννίδης. Τι σου είπε τότε? Σου είπε κάτι ή απλώς? Δεν μου είπε κάτι. Δεν νομίζω ότι ήρθε τυχαία. Όχι, τυχαία νομίζω δεν ήρθε. είχαμε γυμναστεί το Γιάννη του Παπαγεωργίου. Και που τον είχε ο Ιωαννίδης και στον Ολυμπιακό και στην Εθνική. Δεν θεωρώ ότι όλα αυτά συμβαίνουν. Δηλαδή να πάει ένας προπονητής αυτού του επίπεδου τις περισσότερες φορές δεν γίνεται από τύχη. Προφανώς κάποιος του είπε: έλα να δεις κάτι, να μας πεις τη γνώμη σου. Κάτι που δείχνει ενδιαφέρον. Και με βοήθησε αυτό μετά στην εξέλιξή μου. Εκεί δεν είπαμε τίποτα, αλλά νομίζω ότι. Είπε ότι. Σου είπε, κάποτε τον ρώτησα, τι του είπες?
Και λέει, του είπα να δίνει την μπάλα πιο γρήγορα και θα γίνει ο κορυφαίος playmaker στην Ευρώπη. Μπορεί να μου το πει, δεν το θυμάμαι. Τώρα, όταν ξαφνικά είσαι ψηρικά στη Δάφνη και έρχεται ο Ιαννίδης μπροστά σου, παγώνει ο χρόνος, τώρα δεν έχει και πολλά. Αλλά ξέρεις, μετά μπαίνεις σε έναν μεγεθυντικό φακό. Και αυτό μπορεί να σε κάνει να πάρεις όθηση ή να σε βυθίσει. Ξέρεις, όλοι οι άνθρωποι δεν είναι ίδιοι. Εγώ θεωρώ ότι αυτές οι καταστάσεις, είτε καταστάσεις οι οποίες με απορρίψανε, είτε καταστάσεις οι οποίες κάποιος μου έδωσε μεγάλη σημασία, ήταν ένας τρόπος για μένα να δώσω κίνητρο στον εαυτό μου. Όλοι έχουν απορριφθεί. Δηλαδή, τον Αϊνστάιν τον διώξαν από όλα τα σχολεία. Τον Τζόρνταν τον απέρριψαν και τον απέβαλαν από την παιδική ομάδα στο σχολείο του. Όλο αυτό πώς λειτουργήσε? Εσύ δεν ήσουν πρώτη μούρη στο καβούρι που λένε στις μικρές εθνικές ομάδες. Παραμεγάλωσες για να παίξεις. Δικαίως όμως, Βασιλή. Δεν ήμουν έτοιμος τότε. Δεν ήσουν έτοιμος. Εγώ ήμουν κάτι το ίδιο λέει και ο διαφορετικό. Διαμαντίδης. Ναι, μα δεν νιώθουμε αδικημένοι ότι έπρεπε να είμαστε. Ούτε στην εθνική που κατέκτησε το παγκόσμιο δεν έπρεπε να είμαι. Απλά θα μπορούσε κάποιος να καταρακωθεί και να σταματήσει. Εμένα μου έδινε κίνητρο. Γιατί έβλεπα αυτά τα παιδιά και έλεγα ότι πρέπει να γίνω καλύτερος από αυτούς. Δεν έλεγα ότι κοίτα με αδικήσανε, έπρεπε να είμαι εγώ εκεί. Δεν είναι όλοι οι ίδιοι. Εγώ καταλάβαινα απλά ότι δεν είμαι αρκετά καλός, αλλά έβλεπα το στόχο. Ναι. Ποια ήταν η φίρμα της γενιάς σου? Δηλαδή εκεί των γεννημένων το 76, το 77. Κοίτα, τότε εμείς ήμασταν με τους 78 πιο κοντά. Σωστά, γιατί 77 Ναι, ήταν ο Παπα-Νικολάου. Αλλά έπαιζε με τους έπαιζε με τους 76, ξέρετε. Ναι. Φοβερό project ήταν ο Γιάννης ο Κριτικός. Ο Γιάννης ο Κριτικός που ήταν τεράστια παλάμη. Και το καλό σου τριών πόντων. Εμείς είχαμε επαφή με τους 77. Ο Δημήτρης ο Καραπλής ήταν στους 77. Σωστά, καλά το λες. Πάνε για αρκετά χρόνια. Θα θυμηθώ με την κουβέντα. Μιλάμε για παιδιά τα οποία όμως τότε το μπάσκετ έπαιζε παραπάνω ο κόσμος και ήταν γύρω από το επίπεδο υψηλότερο. Απλά ξεχωρίζαν τα παιδιά τα οποία στους 77 ήταν ο Νίκος ο Μίχαλος. Ο Μίχαλος. Ο οποίος. Έβαζε 40. Και για πλάκα έβαζε. Για πλάκα τις έβαζε 40. Τώρα να ξεχνάω κάποιον. Κοίτα, και εγώ δεν ήμουν τότε στα ραντάρ, δεν παρακολουθούσα και δεν ήταν τότε όπως είναι σήμερα με το ίντερνετ. Δηλαδή και από μια μικρή ομάδα των Εθνικών Ελληνορώσων δεν ήταν πολύ εύκολο να μάθουμε τι γίνεται στο υψηλό επίπεδο των ομάδων, όπως είναι ο Ολυμπιακός, ο Πανιώνιος, ο Παναθηναϊκός. Εμείς βλέπαμε αυτούς, τους ακούγαμε, διαβάζω το τρίποντο, είτε τους ακούγαμε άμα προχωρούσε η ομάδα να παίξουμε. Και δεν ήταν για μας τότε εύκολο να φύγουμε 13-14 να πάμε να δούμε αγώνα. Σωστό. Δεν είναι όμως τώρα εύκολα η πληροφορία, απλά μπαίνεις στο κινητό και ψάχνεις. Θεωρείς ότι υπάρχει μια στιγμή που είναι αυτό που λένε και στο χωριό μου, turning point στην καριέρα σου? Νομίζω είμαι πολύ τυχερός ότι ο Λευτέρης ο Καλογύρου ήταν βοηθός του Γιώργου του Καλαφατάκη στους Αμπελόκηπους, που οι Αμπελόκηποι τότε είχαν πουλήσει τον Τζανί τον Σταυρακόπουλο, είχαν χρήματα και επενδύσανε, γιατί τότε δώσανε σκέψη στον Εθνικό Ελληνορώσο 20 εκατομμύρια δραχμές το 1995, που το budget της ομάδας ήταν 50.000 δραχμές. Μιλάμε τώρα για. Αυτό ήταν γιατί μπήκα στη διαδικασία πρωταθλητισμού. Γιατί ξέρεις, είναι εύκολο να ξαφνικά από ΔΕΛΤΑ που ήμουν εγώ να μην ασχοληθεί κάποιος μαζί σου. Άρα νομίζω εκείνο η επιλογή που έγινε ήταν νομίζω πολύ σημαντική για μένα. Κάθε μεταπήδησή μου από τον ένα σύλλογο στον άλλον ήταν μια εξέλιξη για μένα, αλλά νομίζω συνήθως η αρχή είναι η δύσκολη. Μετά ο Πανιώνιος τι σου δίνει? Πάω στους Αμπελόκηπους, από εκεί πάω στον Πανιώνιο. Εγώ δεν έβγαζα χρήματα. Όχι, δεν λέω τι σου δίνει, αδερφέ. Μου δίνει σου δίνει boost. Τι boost δίνει στην καριέρα σου ο Πανιώνιος? Πρώτα απ' όλα εμφανίζεις επί σκηνής. Γιατί το λέω? Το λέω γιατί οι μετακινήσεις μου πάντα έχουν χρήματα και κινούν έναν μικρό κόσμο μπασκετικό. Δηλαδή τα χρήματα που πήρε ο Εθνικός Ελληνορώσος τα εκμεταλλεύτηκε. Μετά οι Αμπελόκηποι πήραν χρήματα τον Πανιώνιο. Ο Πανιώνιος πήρε χρήματα τον Ολυμπιακό. Και ήταν, ας πούμε, αυτό τώρα δεν συναντάται να παίρνουν ομάδες χρήματα. Ας πούμε, εγώ εξελίχθηκα από τα χρήματα του Τζανί. Αν ο Τζανής δεν είχε πουληθεί, δεν θα υπήρχαν χρήματα στους Αμπελόκηπους για να δώσουν χρήματα στον Εθνικό Ελληνορώσων. Άρα, γι' αυτό είπα ότι ξέρω ότι η κάθε μου ομάδα έφευγα και έβγαζε χρήματα, τα οποία τη βοηθούσαν να κινηθεί για κάποια χρόνια. Οι Αμπελόκηποι μου δώσανε τη δυνατότητα να ξεκινήσω. Ο Πανιώνιος μετά μου έδωσε τη δυνατότητα. Τότε ήταν στις ομάδες ο Πανιώνιος και το Περιστέρι. Ήταν
θεωρώ το σκαλοπάτι ήταν οι ομάδες που είχαν ιστορία, είχαν γνώση, ο κόσμος τους καταλάβαινε μπάσκετ, δινόταν ευκαιρία σε παιδιά πιο νέα να δοκιμαστούν στο υψηλό επίπεδο. Γιατί ο Πανιώνιος και το Περιστέρι πάντα ήταν ομάδες οι οποίες κοντράραν ατύπως. Ήταν τις ομάδες που θα μπορούσαν να κερδίσουν την έδρα τους τις μεγάλες ομάδες. Άρα ήταν επί της ουσίας μια διαδικασία να δεις αν ένας παίχτης μπορεί να παίξει στο υψηλότερο επίπεδο. Και για μένα ο Πανιώνιος με βοήθησε να παίξω σε μια ομάδα υψηλού επίπεδου και να φανεί ότι μπορώ να σταθώ σε ακόμα υψηλότερο επίπεδο. Ο Σντόβτς έπαιξε ρόλο μέντορα. Ναι, και το έπαιξε χωρίς. Βασικά. Μια τριάδα εκεί πολλά που μπορούσε να διαλύσει οποιαδήποτε ομάδα. Έτσι. Είχαμε τον Γιώργο Διαμαντόπουλο, τον Γιούρι τον Σντόβτς. Και ξέρεις, έχοντας δίπλα σου μια καλαθομηχανή όπως είναι ο Γιώργος και ο Γιούρις Σντόβτς, ο οποίος ήταν μέντορας, δεν στο επέβαλε, αλλά στο επέβαλε με την παρουσία του, με τον τρόπο που σε καθοδηγούσε. Δεν ήταν ο δάσκαλος, ήταν ο μέντορας. Και είχα την πολυτέλεια να βρεθεί ο Γιούρις Σντόβτς, ο οποίος ήταν ο άνθρωπος ο οποίος στην Ηνωμένη Ιουγκοσλαβία ήταν το βασικό playmaker. Άρα για τη δικιά μας γενιά καταλαβαίνουμε πόσο σημαντικό είναι αυτό. Να τον έχω δίπλα μου και είναι σαν κάποιος να έχει δωρεάν σεμινάρια στο Harvard, στο business ή στη νομική κάθε μέρα. Εγώ το εκμεταλλεύτηκα. Μου είχες πει κάποτε, θα είναι πολύ σχετικό αυτό που είπες προηγουμένως με αυτό που θέλω να σε ρωτήσω, ότι έλεγε στα παιδιά, και έχω ιδία άποψη από αυτού, εκεί στο Eurohoops, ότι μην κάνετε κάτι στο μάτς που δεν το έχετε δοκιμάσει στην προπόνηση. Αλήθεια είναι αυτό? Επί της ουσίας η προπόνηση τι είναι? Ένας αγώνας χωρίς κόσμο, λέγει ο Μάλκοβιτς. Εγώ νομίζω ότι η προπόνηση σε εκπαιδεύει, ώστε τη στιγμή που θα χρειαστεί να κάνεις κάτι, το μυαλό σου να χρειαστεί πολύ λιγότερο χρόνο, ώστε να το φέρει και να το κάνεις. Γι' αυτό εγώ λέω στα παιδιά ότι εδώ πέρα κάνουμε μια ώρα προπόνηση. Έχετε 10 λεπτά να πάτε σπίτι να τα ξανασκεφτείτε. 5 λεπτά το βράδυ σπίτι σας. 15 λεπτά όταν θα έρχεσαι την επόμενη φορά. Ώστε είναι αλλιώς. Άμα έχεις σκεφτεί κάτι 15 φορές, το μυαλό σου θα την τραβήξει την πληροφορία πολύ πιο γρήγορα. Άρα το ίδιο ακριβώς συμβαίνει και όταν θα κάνεις μια άσκηση. Γιατί είναι καθαρά τύχη μετά. Αν θα μπεις και θα κάνεις μια κίνηση, το μπάσκετ σαν το σκάκι. Στο υψηλό επίπεδο πρέπει να δημιουργήσεις πλεονεκτήματα και να κρύψεις τα μειονεκτήματά σου. Αν κάτι λοιπόν το νιώθεις καλά, το έχεις κάνει πολλές φορές και ξέρεις τι ακριβώς θα κάνεις, σου είναι πολύ πιο εύκολο να το κάνεις. Τι χάρισμα θα ήθελες να έχεις επιπλέον? Έχεις σκεφτεί ποτέ, δηλαδή, κάποιο στοιχείο στο παιχνίδι σου που θα σε εκτόξευε ακόμα πιο ψηλά από όσο σε εκτόξευσε αυτό που είχε? Νομίζω να έχω καλύτερο σουτ. Ναι. Τώρα που γίνεται όλη αυτή η κουβέντα για το Γιάννη, για το σουτ του Γιάννη, που είναι και κουραστική μετά από 10 χρόνια. Το σουτ είναι επίκτητο, είναι κληρονομικό, είναι προϊόν προπόνησης. Τι απ' όλα είναι? Νομίζω είναι μία μίξη. Κάποιοι παίχτες, αυτό έχει να κάνει τη μηχανική που χρησιμοποιείς. Ναι. Κάποιοι παίχτες έχουν φυσικά καλή μηχανική, κάποιοι άλλοι πρέπει να τη δουλέψουν. Από εκεί και πέρα, τώρα μιλάμε για τον πρωταθλητή κόσμου και MVP, έτσι. Ναι. Και επίσης όλα τα άλλα που τα κάνει όπως τα κάνει, τα θεωρούμε δεδομένα. Αλλά δεν έχω ακούσει για άλλους παίχτες να λένε ότι πρέπει να βελτιώσει την άμυνά του, πρέπει να βελτιώσει τις βοήθειές του. Το σουτ είναι το απλό που βλέπεις. Αλλά αυτή τη στιγμή μιλάμε για τον παίχτη, κατά τη γνώμη μου, που έχει τη μεγαλύτερη επιρροή και επίδραση σε ένα παιχνίδι μπάσκετ, σε επίθεση και άμυνα. Επειδή εσύ έχεις και ιδιαίτερες σχέσεις μαζί του, εδώ και χρόνια, και μιλάς μαζί του και τον έχεις προπονήσει και κάνεις προπόνηση μαζί του και κάνετε και πράγματα μαζί, θεωρείς ότι τους έχει χαλάσει λίγο τη μανέστρα, τη βολή? Κοίτα. Ότι ξαφνικά ένα παιδάκι που δεν είχε παίξει πουθενά, που ήταν εντελώς αχαρτογράφητος και αγκουγκλάριστος που λένε, ήταν νούμερο 15 στο draft, εμφανίστηκε και κυριαρχεί. Το ίδιο ισχύει και για το Γιόκιτς. Έχω μια αρκετά καλή σχέση μαζί του. Δεν τον προπονώ. Μοιραζόμαστε απόψεις στο γήπεδο τα καλοκαίρια. Έχω την πολυτέλεια να πηγαίνω σχεδόν κάθε χρόνο στο Μιλγό και να βλέπω πώς προπονείται, τους αγώνες κάνει. Ο Γιάννης θεωρώ ότι
αντλεί πράγματα από όπου νομίζει και κάποια τα κρατάει, κάποια τα αφήνει για να γίνει καλύτερος. Έχουμε συζητήσει κάποια πράγματα, αλλά νομίζω το κάνει με πάρα πολύ κόσμο αυτό και γι' αυτό έχει βελτιωθεί τόσο πολύ. Από εκεί και πέρα, είναι κομμάτι της showbiz ο Γιάννης, το μπάσκετ, το NBA και κάποιοι τρέφονται από το θαυμασμό, κάποιοι τρέφονται από την ίντρικα και κάποιοι τρέφονται από το να μισούν τους άλλους. Ναι, από τη ζηλοφθονία. Σωστό. Όταν είσαι στην κορυφή, είναι φυσιολογικό να έχεις από όλους. Εμείς θα επιλέξουμε να ακούσουμε. Κοίτα, και εξαρτάται πώς το λέει ο άλλος. Αν κάποιος το λέει καλοπροαίρετα, ότι αν ο Γιάννης βελτιώσει το σου του, θα πάει σε άλλο επίπεδο, συμφωνώ. Αλλά κάποιος είχε πει, λέει, φαντάζεται ο Γιάννης να έχει και σουτ. Κάπως το λέει, όταν παίζουν video games λέγεται cheat, νομίζω. Δεν λέγεται. Είναι. Εντάξει, παιδιά, οκ. Δηλαδή, έχουμε φτάσει σε σημείο να κατακρίνουμε έναν παίκτη ο οποίος είναι MVP, έχει πάρει πρωτάθλημα με τους Milwaukee Bucks, έχει παίξει τελικούς μετά από τραυματισμό που οποιοσδήποτε άλλος θα τον είχαμε δει μετά από 7-8 μήνες. Στους τελικούς πίεσε την ομάδα, θεωρώ, να τον βάλουν να παίξει για να πάρουν το πρωτάθλημα, ενώ όλοι ξέρουμε πώς προστατεύει το NBA τους παίκτες του. Και νομίζω ότι αν ρωτάμε για κάποιον ο οποίος έχει βάλει την υγεία του πάνω απ' όλα για το στόχο, εντάξει. Άρα, καλή είναι η κριτική. Νομίζω από αυτά που αντιλαμβάνομαι και από τα λίγα που έχω βιώσει, πιο σκληρή κριτική από τον ίδιο τον Γιάννη στον εαυτό δεν κάνει κανένας άλλος. Και εντάξει, θα σου πω κάτι. Έχουμε την πολυτέλεια ως Έλληνες, ως μπάσκετ, να έχουμε τον Γιάννη. Το να λέμε ότι αν βελτιώσει το σουτ θα βοηθήσει, είναι ασφαλώς όλοι μας. Αλλά οκ, εμένα με χαλάνε αυτοί που το κάνουν κακοπροαίρετα. Που ψάχνουν να βρουν κάτι για να κατακρίνουν τον άλλον. Επειδή το NBA είναι το NBA, είναι η κορονίδα του μπάσκετ. Όχι, τώρα πια έχουν περάσει πολλά χρόνια. Αλλά στην καριέρα σου, αλλά και τώρα ενδεχομένως, μπήκες ποτέ στο τρυπάκι να αναρωτηθείς εάν και εφόσον, σε ό,τι αφορά επιπροσωπικού δηλαδή. Ασφαλώς θα μπορούσα να παίξω θεωρητικά, αλλά στη σωστή ομάδα, με το σωστό σύστημα. Σίγουρα δεν θα ήμουν πρωταγωνιστής, θα ήμουν franchise παίχτης. Θα μπορούσα σε μια ομάδα που παίζει pick and roll και ταιριάζω για κάποιο καιρό, ίσως να περνάω να είμαι ένας χρήσιμος παίχτης. Αλλά παρόλα αυτά. Έπαιξε αυτό το ενδεχόμενο. Θεωρητικά πάντα. Πρακτικά το κυνήγησες, δηλαδή. Δεν λέω να αγχώθηκες να το πετύχεις. Κοίτα, ήταν άλλες εποχές τότε, γιατί δεν υπήρχε η πληροφορία. Ούτε εμείς μαθαίναμε τι γίνεται εκεί πέρα, ούτε αυτοί μαθαίναν τι γινόταν εδώ πέρα. Εκ των υστέρων έμαθα ότι μου είπαν ότι μια εποχή κουβεντιάζαν πότε θα έρθει στην Ευρώπη και πότε θα έρθει στην Αμερική και δεν ήρθες. Και μου το είπε υψηλόβαθμος τέλεχος, που τη γνωρίζουμε και οι δύο. Εγώ δεν έφτασα ποτέ αυτή την πληροφορία. Η Κιμ. Ναι, η Κιμ Μποχούνη, ναι. Και εκ των υστέρων, λοιπόν, έμαθα εγώ ότι υπήρχε τόσο μεγάλο ενδιαφέρον. Από εκεί πέρα, sliding doors. Ναι, οκ. Δεν ξέρουμε, γιατί μπορεί να πήγαινα, Θεός φυλάει, να χτυπούσα και δεν ξέρεις. Γιατί όλοι μας, όταν σκεφτόμαστε ένα ενδεχόμενο μιας άλλης κατάστασης, πάντα παίρνουμε το ιδεατό σενάριο. Ότι αν εγώ είχα πάει να κάνω. Θα πήγαινα και θα έβγαινα. Τέλεια. Δεν είναι έτσι όμως. Γιατί όταν στη ζωή καταλαβαίνεις τα πράγματα δεν πάνε να τα σχεδιάζεις. Σωστό. Άρα... Στο μεταξύ, όταν γίνονται οι διαπραγματεύσεις του Γερασιμίδη με τον Γκόκαλη για τη μεταγραφή από τον Πανιόνιο στον Ολυμπιακό, που ο Ολυμπιακός τότε μάλιστα ο Γκόκαλη ήταν να τα ανακοινώσει μαζί με τον Καρέμπε, εάν δεν κάνω λάθος, που δεν κάνω λάθος, ήσουν σε ένα κάμπ στο Μιλγόκι. Ναι. Σωστό, καλά το θυμάμαι. Ήμουνα στο training camp των Bucks. Στο παλιό training center, ναι. Πώς το έζησες εκ του μακρόθεν αυτό το σύριαλ? Δηλαδή είναι από τα μεγαλύτερα σύριαλ. Δεν κατάλαβα τίποτα. Δεν είχε επικοινωνία, άλλες ώρες, δεν υπήρχε ίντερνετ, τίποτα. Είναι και η ιστορία που σου έλεγα, που πήγαινες και έφευγες σε ρήπιο. Ήταν αυτό που είχε το ομοίωμα του φύλακα που σου έδειξα πριν. Το έχουν και στο training center, αυτό που χρησιμοποιούν τώρα. Αλλά εγώ την είχα πατήσει στο παρελθόν. Είναι ένα ομοίωμα ενός φύλακα υπερήλικα, ο οποίος εγώ τον έβλεπα την ώρα που έμπαινα στο training center και την ώρα που έβγαινα. Αλλά αυτή ήταν και πολύ έξυπνη, τον αλλάζαν και θέσεις. Είναι πραγματικά σαν να νομίζει ότι είναι άνθρωπος. Και άμα μπει στο ίντερνετ, το έδειξα,
την έχουμε πατήσει πάρα πολλοί κόσμοι, δεν είμαι ο μόνος. Και πήγα το χαιρετήσω. Καλησπέρα, καλό βράδυ. Καλησπέρα. Τη μια μέρα ήταν στο παγκάκι, την άλλη μέρα ήταν δίπλα στην πόρτα. Την άλλη... Και μετά την τελευταία μέρα πήγα και κατάλαβα ότι είναι ένα κέρινο ομοίωμα. Ναι. Γενικότερα ήταν μια φοβερή εμπειρία, άλλο μπάσκετ. Δεν μπορούσα να καταλάβω τις ασκήσεις, που έχω μια βασική γνώση αγγλικών. Εκεί πέρα πήγαινα τελευταίος για να δω την άσκηση από τους άλλους. Γιατί και οι ορολογίες και η προφορά ήταν και δεν είναι τα κλασικά αγγλικά που θέλουμε εδώ στο φροντιστήριο. Ήταν τα κανονικά που μιλάνε στην Αμερική, τα αμερικάνικα. Και δεν μπορούσα να συνοηθώ. Γενικά ήταν φοβερή εμπειρία. Υπήρχε σοβαρός ανταγωνισμός. Εκ των υστέρων έμαθα ότι τους είχα κάνει καλή εντύπωση. Αλλά ξέρεις, όταν είσαι πιτσιρικάς και δεν έχεις και κάποιον να σου εξηγήσει ακριβώς πώς είναι τα πράγματα. Όταν υπάρχει τώρα η προοπτική να γυρίσει να παίξει στον Ολυμπιακό ή στον Παναθηναϊκό, που εγώ είχα εξ αρχής πει ότι θέλω να παίξω στον Ολυμπιακό. Το NBA ήταν και πολύ μακρινό, πολύ... Και πάντως πιο μακρινό από ό,τι είναι τώρα. Okay. Ναι, γιατί δεν είχαμε την πληροφορία. Ναι. Θα μπορούσε να έχεις παίξει Παναθηναϊκό. Δύσκολο. Δύσκολο τότε. Ναι. Μετά έγινε πιο εύκολο μάλλον. Ξέρεις... Εντάξει, είναι γνωστό ότι ο Μπράντοβιτς σε γούσταρε πάρα πολύ. Ναι. Μπαίνει και το συναισθηματικό στη μέση. Ξέρεις, μπαίνει και η καθημερινότητα η δικιά σου, των δικών σου ανθρώπων. Δεν μπήκα ποτέ στη διαδικασία. Πραγματικά υπήρχε ενδιαφέρον και είχαμε κουβεντιάσει και με πολύ σοβαρή και πολύ σωστή προσέγγιση. Παρ' όλα αυτά, ξέρεις, ήταν η επιλογή μου και νομίζω το αντιληφθήκαν οι άνθρωποι και θα μπορούσα να τους χρησιμοποιήσω με την καλή έννοια, με την κακή έννοια βασικά. Αλλά δεν θα το έκανα ποτέ και δεν το έκανα και δεν προέκυψε. Μιλάμε τώρα για 20 χρόνια πριν, έτσι. Ό,τι έχει συμβεί... Παραγράφεται. Σωστά. Ό,τι έχει συμβεί 2-3 μέρες πριν από το γενέθλιά σου, στον τελικό, στον αλής του μνήμης τελικό του Final Four του 2007 στο ΆΚΑ, όπου έχεις κάνει μια εμφάνιση μυθική, σε έναν μυθικό τελικό, είναι προϊόν του κόκκινου παρελθόντος σου ή της αίσθησης και της ανησυχίας ότι έρχεται ο Ισβολέα να μας πάρει το κύπελλο? Αναφέρομαι στο τελικό Παναθηναϊκό Τσέσκα. Όχι. Δεν έχει να κάνει. Τώρα πας σε ένα Final Four, να παίζει τελικό. Δεν μπορεί να σκέφτεσαι έτσι. Και όποτε βάζει το συναίσθημα σε αυτό, σε επηρεάζει. Εμένα, ας πούμε, αυτό με επηρέασε στις βολές που έχασα στο ΆΚΑ. Γιατί εγώ εκείνη την ώρα αντί να είμαι συγκεντρωμένος, εγώ σκέφτηκα. Τον τέταρτο τελικό, που ο Ολυμπιακός έχει τελειώσει την κανονική περίοδο με 26-0. Είναι η πρώτη φορά που σκέφτομαι. Εγώ σκέφτηκα τι θα γινόταν στο ΣΕΦ που θα πέρασε το πρωτάθλημα. Και ήταν λάθος. Αλήθεια. Εννοείται. Δεν μου το έχεις πει αυτό. Αυτό ήταν εκείνη τη στιγμή. Εγώ οραματίστηκα ότι παίρνουμε το πρωτάθλημα. Και σε κουβέντα που έχω κάνει εκ των υστέρων, κουβεντιάζαμε με τον Βασίλη μετά και μου λένε σοβαρά, μου λέει, αν με ρωτούσαν ποιος θέλω να βαρέσει εκείνες τις βολές, θα ήθελα. Να υπενθυμίσω, είναι σεζόν 2010-2011, είναι ο τέταρτος τελικός που εν τέλει ο Παναθηναϊκός νικά με 194 και κάνει τις δύο βολές στα 44 δευτερόλεπτα. Που μετά έχουν παιχτεί άλλες δύο φάσεις. Έχουν χαθεί και άλλες βολές, έχω ρίξει τάπα. Παρ' όλα αυτά, δεν το λέω δικαιολογία. Ναι. Ας είχα βάλει τις βολές εγώ και ας χάναμε. Σκεφτόσουν αυτό, Εγώ όχι το σκέφτηκα, το είδα. Είδες τον Ολυμπιακό να σηκώνει την κούπα. Εγώ σκεφτόμουν το ΣΕΦ να φλέγεται. Ενόραση. Κοίτα, εγώ ήμουν μέσα και σε ένα άλλο μεγάλο κομβικό παιχνίδι του Ολυμπιακού εναντίον του Παναθηναϊκού, που εμείς οι Ολυμπιακοί το χρησιμοποιούμε για να πειράξουμε φίλους του Παναθηναϊκούς. Το 73-38. Είμαι μέσα στο γήπεδο. Άρα έχω δει να φλέγεται το ΣΕΦ. Και δεν το κάνω μικροπαδικά. Εγώ δεν έχω πρόβλημα να είναι κάποιος Ολυμπιακός Παναθηναϊκός. Εσύ το ξέρεις. Έχω φίλους Ολυμπιακούς, φίλους Παναθηναϊκούς. Εγώ πιστεύω πρέπει να έχει ο ένας τον άλλον, γιατί αλλιώς δεν έχει νόημα, δεν χαιρόμαστε. Και το θέμα είναι να κάνουμε κριτική ο ένας τον άλλον ουσιαστική και πραγματική. Και εγώ εκείνη τη φορά σκέφτηκα αυτό το πράγμα. Και δεν θα έπρεπε, γιατί σε επηρεάζει, ξέρεις. Γιατί είναι αυτό που σου λέει η προπόνηση, αυτό είναι μια μηχανική κίνηση. Σωστό. Ωραία, αδερφέ, εκείνη την ώρα σκεφτόσουν λοιπόν θα φλέγεται το ΣΕΦ. Πες μου, σε παρακαλώ πάρα πολύ, στις 3 Σεπτεμβρίου του 2001 στην Ατάλια, τι σκεφτόσουν όταν έχασες τις 5 βολές? Εκεί νομίζω ήταν καθαρά θέμα κούρασης. Εκεί δεν είχα την εμπειρία να σκεφτώ.
Εκεί δεν είχα ούτε την εμπειρία, ούτε τα βιώματα, ούτε τις εικόνες, παραστάσεις. Εκεί ήταν άλλο. Ήταν απειρία και κακή διαχείριση. Ναι, εκεί σωστά, γιατί είναι και 10 χρόνια. Είναι 9 χρόνια νωρίτερα σε Όχι, σχέση εκεί με την είναι άλλο κουβέντα πράγμα. του Ολυμπιακού. Όχι, Ναι. εκεί δεν είναι δικαιολογία σου, ότι εκεί ήταν καθαρά θέμα σωματικής και πνευματικής κούρασης. Και μπορεί να ήταν και το άγχος, να έχω άγχος ειδικού βάρους της εθνικής, ναι. Αλλά στο ΆΚΑ δεν ήταν άγχος, Ναι. πρέπει να τις βάλω. Ήταν άλλο. Ήταν συναισθηματικά, δεν ήμουν συγκεντρωμένος και με επηρέασε, όχι κάτι άσχετο, με επηρέασε ότι σκέφτηκα τι θα βιώσω μετά. Αυτό το περιβόητο μάτς με τη Γερμανία στη Νατάλια, τον Μπαράζ, είναι από τις περιπτώσεις που λες το βλέπω να έρχεται και δεν μπορώ να το αποτρέψω. Γιατί προηγηθήκαμε 22 πόντους. Ναι. Κοίτα, γενικότερα δεν είναι καλό. Και μετά μας τσάκισαν, δηλαδή, ο Πέσιτς με τον Νοβίτσκι με τα pick and roll. Εντάξει. Κάναμε ένα πολύ καλό πρώτο ημίχρονο και μετά Ωραίο. κάναμε ένα κακό δεύτερο ημίχρονο. Κοίτα, εκ των υστέρων, και εδώ καθόμαστε πολύ ωραίες πολυθρόνες, μπορούμε να πούμε φοβερές θεωρίες. Γιατί αυτό που θα πούμε θα ακουστεί πολύ ωραίο και θεωρούμε ότι όλοι θα γινόταν έτσι. Δεν ξέρω αν θα γινόταν έτσι. Και αν δεν είχε γίνει, αν είχε γίνει τότε κάτι διαφορετικό, δεν ξέρω αν θα ζούσαμε το 2005, το 2006. Γιατί και το 5 και το 6 το θεωρούμε δεδομένα σήμερα που μιλάμε. Δεν είναι έτσι. Θα ήταν μια άλλη ζωή. Δεν το ξέρουμε. Το βράδυ πριν από τα βράδια πριν από το μάτς με τη Ρωσία, μια από τις ωραιότερες δηλώσεις που έχω εισπράξει ποτέ στην καριέρα μου είναι εκείνο που μου είχες πει ότι γύριζα σαν του αρνί στη σούβλα. Και αυτό ήταν λόγω άγχους. Ναι. δεν Που μπορούσα να κατέβαινες κοιμηθώ. για πρωινό πρωτού ανοίξει η σάλα του πρωινού. Ναι, γιατί δεν μπορούσα να κοιμηθώ από το. Ξέρεις, όλοι βλέπουν την επιτυχία σου. Δεν ξέρουν τι έχεις περάσει 100%. για να φτάσει εκεί πέρα. Και νομίζουν όλοι ότι χρήματα παίρνουν, δόξα έχουν, αναγνωρίσιμο ότι έχουν. Αυτό δεν είναι εύκολο να το διαχειριστείς. Και ειδικότερα είσαι ένα παιδί 22, 23, 24, 25 και το ζεις, δεν είσαι ψυχρός. Είναι κομμάτι της καθημερινότητάς σου. Και επίσης σε μια μικρή χώρα όπως η Ελλάδα, αυτό το γιγαντώνει ακόμα. Όταν στην καθημερινότητά σου υπάρχουν πολλά επαγγέλματα που άμα κάνεις χοντράδα πραγματική, η οποία μπορεί να στοιχήσει τη ζωή κάποιου, θα βγεις στον δρόμο. Ούτε θα σε επιτεθεί κανείς, ούτε θα σε μουτζώσει, θα σε βρήσει. Εμείς δεχόμασταν και επίσης την καθημερινότητά μας. Που βέβαια γι' αυτό πληρώνεσαι, γι' αυτό είσαι εκεί, γι' αυτό είσαι ξεχωρίσει. Είναι κομμάτι. Αλλά λέω, δεν είμαστε αδιάφοροι. Δηλαδή, δεν νομίζω ότι υπάρχει άνθρωπος που έχει στεναχωρηθεί περισσότερο από μένα για εκείνο το χαμένο πρωτάθλημα. Και δεν το παίζω περισσότερο Ολυμπιακός. Δηλαδή, και δεν ήμουν από μικρός Τσεσεκά. Άμα έχανα ένα στου και χάσαμε ένα πρωτάθλημα ή ένα τίτλο, δεν στεναχωριόταν κανένας φίλαθλος οπαδός της ομάδας περισσότερο από μένα, γιατί εμένα ήταν η ζωή μου πραγματικά. Και η προσωπική και η επαγγελματική. Άρα δεν δέχομαι κάποιοι που λένε ότι δεν είμαστε αδιάφοροι. Και εμείς θέλουμε να κερδίσουμε λίγο παραπάνω από ό,τι θέλουμε. Σωστό. Γιατί εμάς πραγματικά αλλάζει η καθημερινότητά μας, η ψυχική μας ηρεμία, ο τρόπος που ζούμε αλλάζει. Όταν αποβλήθηκες στον ημιτελικό με τη Γαλλία στο Βελιγράδι, τι ένιωσες? Ήθελα να είμαι μέσα γιατί. Καλά, χαίρομαι πολύ, ναι. Μετά από 10 δευτερόλεπτα είναι πάρα πολύ ωραία. Ναι. Πώς το έζησες εκείνο? Άμα δεις ότι επειδή έχω 4 φάουλ, έχουμε πει να κάνει κάποιος άλλος το φάουλ. Παρ' αυτά, επειδή περνάει ο χρόνος και κάνω το φάουλ και βγαίνω τσαντισμένος. Το καταλαβαίνεις. Όλοι θέλουν να είναι μέσα. Έχεις πετάξει την μπάλα εκεί στο ταμπλό. Ναι, γενικότερα. Αλλά θες να είσαι μέσα γιατί θες να είσαι κομμάτι. Και να βάλεις εσύ το τελευταίο καλάθι, να κάνεις το τελευταίο κλέψιμο, να κάνεις την τελευταία πάση. Κατάλαβες. Θες να είσαι όχι εγωιστικά, γιατί θες να είσαι ενεργός. Παρ' όλα αυτά, μετά με το που βγαίνεις είναι η ομάδα. Πάνω απ' όλα. Αν δεν είχε κάνει την πάση ο Νίκος ή βάλετε Τίποτα ο Διαμαντίδης. ο Δημήτρης, θα μπορούσαμε να έλεγα εγώ γιατί δεν έκανε κάποιος άλλος το φάουλ, να κάνουμε. Αλλά η ιστορία έγραψε αυτή την πολύ ωραία εξέλιξη και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που έκανα εκείνο το φάουλ, που ο Νίκος έκανε αυτή τη δύση, που ο Δημήτρης έβαλε το καλάθι και η εθνική μας ομάδα μπήκε σε μια άλλη ροή. Ναι. Θα μπορούσες να έχεις κάνει εσύ το τελευταίο σου? Ας πούμε, ήσουν μέσα, δεν είχες αποβληθεί, ρε παιδί. Όλοι θα μπορούσαν να το έχουν κάνει. Θα ήθελα να το είχα κάνει και το είχα βάλει. Αν να το κάνω και να το βάλω, δεν θα ήθελα. Αν μου λες ότι άμα το έκανα το βάζα, εννοείται θα το ήθελα. Μετά πήρες το αίμα σου πίσω όμως στο τελικό.
Δεν πήρα. Όχι, παιδί μου. Αυτή η εθνική εντάξει, ομάδα. η εμφάνιση στο τελικό είναι φαντασμαγορίας και τι. Ναι, λέω λοιπόν, αυτή η εθνική ομάδα ξέρει τι πέτυχε. Γιατί είχαμε βρει τις ισορροπίες μας και απλά ψάχναμε ποιος εκείνη τη μέρα θα μας οδηγήσει. Ποιος είναι ο Δημήτρης, πάρ' την μπάλα Δημήτρη. Είναι ο Λάζος, πάρ' τη Βασίλης, πάρ' τη Βασίλη. Είναι ο Δήμος. Δεν είχαμε τέτοια προβλήματα. Και ξέραμε ότι, γιατί ξέραμε ότι όταν θα είναι δικιά μου η σειρά, θα πάρω την μπάλα. Και μπήκαμε όλοι στην ίδια ευθεία. Ξέρεις πώς λένε οι πλανήτες που έχονται. Ευθυγραμμίζονται. Πώς το λένε οι. Αυτό ακριβώς με τους πλανήτες. Ναι. Ευθυγραμμιστήκαμε λοιπόν. Ναι, και ήρθε η επιτυχία. Βρεθήκαμε οι σωστοί άνθρωποι, η σωστή θέση. Γιατί μπορεί να μην ήμασταν οι καλύτεροι παίχτες. Μπορεί να υπήρχαν κάποιοι που μπορεί να ξέραν. Και όντως υπήρχαν μεγάλο πρόβλημα οι προπονητές. Ποιους θα επιλέξει το δεκάδα, γιατί υπήρχαν πολλοί παίχτες. Απλά επειδή είναι ομάδα, μπορεί κάποιος να ταιριάζει, να καλύπτει ένα κενό που ο άλλος το παίρνει το πλεονέκτημα του 13ου, λέμε, που μπορεί να άξει και αυτός να είναι στο δεκάδα. Αλλά αυτό που παρέχει αυτό στην ομάδα, το παρέχει και ένας άλλος λίγο καλύτερα. Άρα, εμείς καταφέραμε τότε να έχουμε βρει την ισορροπία μας. Και νομίζω μας βοήθησε και η επιτυχία, γιατί ψάχνουμε όλοι την επιτυχία. Και έχει γίνει μεγάλο debate στην εθνική τώρα. Αυτά τα παιδιά έχουν καταφέρει πάρα πολλά σε συλλογικό επίπεδο. Θέλουν περισσότερο από όλους μας να καταφέρουν και κάτι σε εθνικό επίπεδο. Στο υπογράφω. Είχα τη χαρά να τους ζήσω για λίγο και στην προετοιμασία και στο Ευρωμπάσκετ. Σου λέω λοιπόν με σιγουριά, τα παιδιά αυτά το θέλουν πάρα πολύ. Είναι θέμα συγχρονισμού. Και πιστεύω ότι αυτή η γενιά θέλω να πετύχει και για το καλό του μπάσκετ. Αλλά για το καλό του μπάσκετ είναι λίγο λιγότερο, και θα σου πω γιατί το λέω. Αλλά για τα ίδια τα παιδιά, γιατί το αξίζουν. Έχουν κάνει μεγάλα πράγματα όλοι αυτοί με τους συλλόγους τους. Απλά η επιτυχία με την εθνική σε ανεβάζει ένα επίπεδο στη συνείδηση του κόσμου. Και αυτά τα παιδιά πραγματικά και με την ποιότητά τους και με το ήθος τους το αξίζουν να το βιώσουν. Και το λέω ακομπλεξάριστα. Πάμε τώρα στο άλλο κομμάτι, ότι για να βοηθεί τον μπάσκετ. Αυτή τη στιγμή στην Ακαδημία και στην Κηφισιά και στη Λεόντιο έχουμε παραπάνω παιδιά από ό,τι υπολογίζαμε. Και στις δύο ακαδημίες ανοίξαν 1η Σεπτεμβρίου, 5η, το θυμάμαι. Είχαμε κάνει μια πρόβλεψη για εγγραφές Σεπτεμβρίου. 5η πρώτη, Παρασκευή 2, Σάββατο 3 του μηνός, είχαμε καλύψει αυτές τις εγγραφές. Σε 3 μέρες. Άρα. Και δεν έγινε μόνο στις δικές μας ακαδημίες. Έχει γίνει σε όλες τις ακαδημίες. Αυτό είναι προϊόν της εθνικής ομάδας με Ναυαρχίδα, το Γιάννη, αλλά όλα τα υπόλοιπα παιδιά συνεισφέρουν στους συλλόγους τους και στην εθνική ομάδα με την παρουσία που έχουν, με τις εμφανίσεις που κάνουν. Και λέω σε πολύ κόσμο που μου λένε μια επιτυχία της εθνικής, σίγουρα θα είχε φέρει μεγαλύτερο ενδιαφέρον, αλλά δεν ξέρω αν ήταν πολύ μεγαλύτερο. Γιατί όλοι που δεν είμαστε μέσα στην ομάδα, γιατί θέλουμε. Γιατί θα φέρει μεγαλύτερη προβολή, περισσότερα παιδιά θα παίξουν μπάσκετ, περισσότεροι χορηγοί θα θέλουν να αγκαλιάσουν το άθλημα. Αυτό το έχουμε ήδη. Τα παιδιά έχουν έρθει πολύ κοντά στο μπάσκετ. Άρα μην πυροβολούμε τα πόδια μας. Πρέπει λίγο να απενεχοποιηθούμε, να ανοίξουμε τον τρόπο σκέψης μας και να πούμε, παιδιά, το ενδιαφέρον ενός μεταλλείου το έχουμε. Η κριτική είναι πολύ ωραία, να είναι καλοπροαίρετη, όχι για να βγάλουμε μιζέρια, αλλά γιατί πώς μπορούμε να κάνουμε κάτι καλύτερο. Απλά πρέπει να καταλάβουμε ότι παίζουν και οι άλλοι μπάσκετ. Παλιότερα υπήρχαν ομάδες μικρότερου επέδου, Φιλανδία, Τσεχία, οι οποίοι είχαν ένα καλό παίχτη, ένα καλό παίχτη, και οι υπόλοιποι παίχτες τους δεν παίζανε στο top επίπεδο και μπορούσαν να τους κερδίσουν. Πλέον όλοι παίζουν μπάσκετ. Έχουν παίχτες. Δηλαδή η Φιλανδία έχει 6, 7, 8. Η Τσεχία έχει. Η Γερμανία, οι καλοί δεν ήρθανε. Ναι, 5 παίχτες έλειπαν. Άρα πρέπει να καταλάβουμε όλοι ότι έχουμε καλή ομάδα, αλλά έχει ανέβει όλο το επίπεδο. Και η εθνική μας ομάδα γέμισε 5 φορές το ΆΚΑ, έκανε sold out. Η δικιά μου η Φορνιά δεν το κατάφερε. Που και εμείς κάναμε μεγάλα πράγματα. Δεν είμαι από τους ανθρώπους που θα σου πω, ξέρεις, και εμείς κάναμε μεγάλα πράγματα. Πώς δεν κάνατε. Εμείς πήραμε τη Δάδα από τις
την ομάδα του 87, με μια πορεία ενδιάμεσα με ανθρώπους που περάσανε που δεν βρεθήκαν την κατάλληλη στιγμή, οι οποίοι όλοι αυτοί όμως ήταν κομμάτι της εξέλιξης, γιατί εμείς εκπαιδευτήκαμε από κάποιους. Και εμείς δώσαμε. Εκπαιδεύσατε. Έτσι, για να είμαστε δίκαιοι. Δεν ήρθε από το 87 το 2006, το 5. Υπήρχαν άνθρωποι που περάσαν στις εθνικές ομάδες οι οποίοι αφήσαν το λιθαράκι. Απλά δεν βιώσανε την τεράστια επιτυχία. Να είμαστε δίκαιοι. Αλλά το ΆΚΑ δεν γέμισε 5 φορές sold out με υγεία, με οικογένειες και παιδιά που ήρθαν να δούνε μπάσκετ και καταλαβαίνουν και λίγο μπάσκετ παραπάνω. Εκτιμάνε μια ωραία φάση, μπει δεν μπει καλάθι. Ακούς χειροκροτήματα σε φάσεις που δεν μπαίνουν καλάθι. Ή ακούς χειροκροτήματα σε άμυνες. Άρα αυτό σημαίνει ότι ο κόσμος έχει εκπαιδευτεί να εκτιμάει το ωραίο. Άρα σίγουρα πρέπει να κυνηγάμε το κάτι παραπάνω, να είμαστε απαιτητικοί, αλλά με μέτρο και να το κάνουμε για το καλό του αθλήματος. Μπορείς να στείλεις τα αλαζονία, γιατί η αλαζονία είναι ύβρις και η ύβρις τιμωρείται. Τώρα που έχουν περάσει πόσα χρόνια είναι από το 2006? 16-17 πάμε. 17. Τους πιάσαμε κοροϊδά για το βράδυ. Για το μεσημέρι μάλλον. Νομίζω ότι αυτοί δεν πιστεύουν μπορεί να χάσουν μας. Εμείς εκμεταλλευτήκαμε την ευκαιρία που μας δόθηκε. Δηλαδή είναι 1 στα 100, 1 στα 1000, 1 στα 1.000.000. Εμείς ήμασταν συνεπείς. Και μια μικρή ευκαιρία που σου δόθηκε την εκμεταλλευτήκαμε. Μας έχουν δοθεί και άλλες ευκαιρίες που δεν τις εκμεταλλευτήκαμε. Έτσι είναι το πρόγραμμα. Δεν γίνεται κάθε φορά να είσαι επιτυχημένος. Εμένα μου αρέσει από κάθε ιστορία να παίρνω μάθημα από τα άσχημα, αλλά και τα καλά έχουν να σου δώσουν κάτι. Είπε ο... Εντάξει, είναι η περιβόητη δήλωση του Ζεύκη ότι μας διέλυσε το νούμερο 4 με τα pick and roll και μετά το 2013 σε μια συνέντευξη με την ευκαιρία ενός αγώνα των Pistons με τους Knicks στο Λονδίνο που είπε ο Καρμέλο Άνθονη πόσα pick and roll έκανε εκείνη τη μέρα από Παπαλουκά, 42-43, δεν ξέρω αν τα έχεις μετρήσει. Αλλά είναι από τις περιπτώσεις που λες ότι έτσι θα το πάω, έτσι θα το κάνω και έτσι θα βγει το αποτέλεσμα. Άμα δεις το παιχνίδι, έχουμε παίξει 13 φορές pick and roll στην κορυφή. Ναι. Άμα δεις, ο τελευταίος παίχτης ανά 2 φάσεις αλλάζει. Εμείς τι κάναμε? Κάναμε αυτό που γυρίζαμε την μπάλα, παίζαμε pick and roll και εγώ πάσαρα στον αέρα. Έκανα τα πασάρω στη γωνία. Ναι. Τι κάναμε τότε εμείς? Αλλάζοντας κάθε 2 φάσεις τον παίχτη, 3 φορές δεν μπορεί να την πατήσεις, δεν είσαι χαζός. Βάζοντας κάθε φορά τελευταίο παίχτη άλλον, ανά 2 φάσεις μέχρι να καταλάβει τι έγινε, τους αλλάζαμε. Και άμα δεις μετά, καταρχήν έχει βγει ένα ντοκιμαντέρ, το οποίο το Netflix νομίζω είναι το Redeem. Το Redeem Team, ναι. Ή εξελέ. Άμα δεις εκεί πέρα, η εθνική ομάδα μετά της Αμερικής στήθηκε για να αντιμετωπίσει το pick and roll. Ναι, και το έχουν πει κιόλας. Δεν το έχω πει ποτέ, αλλά άμα δεις σε κάθε 2 φάσεις αλλάζω τον τελευταίο παίχτη κάτω. Η weak side. Στον μπάσκετ, ο τελευταίος παίχτης είναι αυτός που πρέπει να καλύψει τη ρακέτα. Άμα λοιπόν στον επειδή είχες προσπαθήσει να πασάρει στη γωνία, αυτός βγει, ήταν πάντα μόνος του. Και αυτό μας δημιουργούσε μετά, κάνανε rotation και μας δημιουργούσε τις φάσεις. Αλλά το σημαντικό είναι ότι όλοι ήταν έτοιμοι. Δηλαδή δεν έχουμε χάσει σουτ στο δεύτερο ημίχρονο. Ναι. Και αν δεις, εγώ συνειδητοποίησα το πρώτο ημίχρονο όταν το είδα. Πόσες φορές μας έχουν καρφώσει στο πρώτο ημίχρονο. Άμα δεις το πρώτο ημίχρονο και αυτή η ομάδα έχασε, δεν σε αποκλεί, δεν γίνεται. Ή άμα πει κάποιος ότι η εθνική ομάδα θα βάλει 101 πόντους. Ή ότι θα φάει 95 και θα κερδίσει. Ναι, αυτό. Άμα σου λέγανε εσένα, Βασίλη, αύριο θα φάει η εθνική ομάδα 95 και θα κερδίσει. Θα πεις, πώς θα βάλει 96 η εθνική ομάδα απέναντι σε αυτούς. Και όμως είναι ένα ραντεβού με την ιστορία. Αυτό το redemption, την επιθυμία τους για εκδίκηση, για να πάρουν αυτό που λέμε το αίμα τους πίσω, την ένιωσες στο Πεκίνο? Ναι. Δηλαδή υπάρχουν στιγμές στο μάτς. Δεν σου έχω πει την ιστορία με τον Kobe Bryant. Στο χωριό. Ναι. Ναι, που περνούσε και σας έλεγε... Όχι. Είμαι το πρωί, τρώμε πρωινό. Ναι. Το πρωί δεν είναι το καλύτερο μου, το ξέρεις. Ναι, το ξέρω. Και ξαφνικά έχει ησυχία. Και κάποιος με σκουντάει στην πλάτη. Δεν την ιστορία αυτή. Και όπως γυρίζω είναι ο Kobe Bryant. Μου δεν έχεις πει, αλλά ναι. Μ' αρέσει να ακούω. Και του λέω περίμενε. Ναι, σκουπίζομαι. Μου λέει συγχαρητήρια για αυτό που κάνατε, παρακολουθώ Ευρώπη.
Εγώ κοιτάω δεξιά-αριστερά να δω αν το έχει δει κανείς. Γιατί να το λέω μετά, αλλά. Ναι, και αν Δεν πιστεύω. το έχει δει και κάποιος, δεν το έχει στο μυαλό μου. Και εμείς παίζαμε μαζί τους την επόμενη μέρα, νομίζω. 15 Αυγούστου παίζαμε. Ναι. Ο Κόμπι φίλος μου, συγχωρεμένος, νιώθει οικειότητα. Και μετά μπαίνω αλλαγή στο παιχνίδι, κερδίζουν από την αρχή 15 πόντους και σουτάρουμε ή σουτάρουνε βολές, δεν θυμάμαι, αλλά είναι βολές. Και πάω δίπλα και του λέω, στα αγγλικά του λέω, θα είναι μάλλον μια εύκολη βραδιά για εσάς. Ορμόμενος από την μπαρία που κάναμε την προηγούμενη μέρα. Ούτε με κοίταξε Κόμπι, κλασικό γόνατα, ευθεία, τσίχλα. Ούτε γύρισε. Είχα και το συγκεκριμένο. Άμα δεις και στο ντοκιμαντέρ, φαίνεται ότι ο τύπος μόνο και μόνο αυτό που έκανε στον Γκαζόλ. Ναι, αυτό με τον Γκαζόλ. Που είπαν οι συμπαίκτες, είπε ο Καρμέλο και λέει: παιδιά, σκιαχτήκαμε εμείς που ξέραμε τις σχέσεις. Λέει: ο τύπος έκανε statement εκεί πέρα, έκανε δήλωση. Παιδιά, και γι' αυτό ήταν αυτός που ήταν. Αυτοί ήρθανε να εκδικηθούν όλους και εμάς. Αλλά όλους, όχι εμάς μόνο. Ναι, όλους. Νομίζω ότι από τότε δημιουργούν. Νομίζω ήταν το trigger, η ενεργοποίηση, γιατί είχε χαθεί λίγο το ενδιαφέρον τους για την εθνική τους ομάδα και βρήκανε τρόπο να πάλι. Για να γυρίσουμε το κουβάρι πίσω, όταν έφυγες από τον Ολυμπιακό το καλοκαίρι του 2002, που σου τυχοκόλλησαν ανήμερα το 15 Αύγουστο το εξώδικο. Όχι έτσι, ανάποδα έγινε, αλλά εγώ ναι, που μπράβο, που τυχοκολλήθηκε ανήμερα 15 Αύγουστο. Πόσο μετέωρος ένιωσες και πόσο άρχισες, σκέφτηκες εκείνες τις μέρες μέχρι να γίνει ό,τι επέπρωτο να γίνει, ότι δεν είχες επιλογή? Δεν είχα επιλογή, γιατί για να σταματήσει μια σύμβαση πρέπει να στείλεις. Είναι η νόμιμη νομική διαδικασία. Δεν ήθελα εγώ να θυροκολλήσω στον Ολυμπιακό. Εγώ, και μετά από τόσα χρόνια μπορώ να το πω ότι ήταν καθαρά δική μου επιλογή συναισθηματική όποτε και όπως πήγα στον Ολυμπιακό. Γιατί είπαμε και με την Τσεσεκά ότι όταν έφεγε πήγα στον Ολυμπιακό, πήγα και μίλησα με τους ανθρώπους της Τσεσεκά. Έχει κλείσει ο κύκλος μου για να νιώθω εγώ καλά. Ο Ολυμπιακός είναι η μοναδική ομάδα που θα μου δώσει κίνητρο στην ηλικία που είμαι να συνεχίσω να νιώθω κυνηγός. Και πήγα και τους το ζήτησα. Τους λέω, σας παρακαλώ, γνωριζόμαστε και μου λένε, είσαι σίγουρος? Με το συμβόλαιο που έχετε, μην σας απασχολεί, εντάξει, δεν με πειράζει αυτό. Εγώ θέλω να έχω κίνητρο, σηκώνω το κρεβάτι και στο δικό μου μυαλό το μόνο που θα με έκανε να έχω κίνητρο και να σηκώνομαι είναι να κερδίσω το πρωτάθλημα τον Ολυμπιακό και μια Ευρωλίγκα. Από εκεί και πέρα ήταν μια διαδικασία που δεν γινόταν να γίνει αλλιώς. Ναι. Δεν θα μπορούσα να μείνω ελεύθερος. Έχουν γίνει τώρα, τα έχω ξαναπεί. Προσωπικά έχω δείξει ανοχή και ανεκτικότητα σε κάποια πράγματα, γιατί ήταν επιλογή μου. Γιατί ήμουν Ολυμπιακός, είμαι Ολυμπιακός και έπρεπε να γίνω έτσι. Αλλά όταν ήρθα σε ένα σημείο που για να συνεχιστεί η ζωή πρέπει για να είσαι νόμιμος και νομότυπος να κάνει τη διαδικασία, δεν ήταν η διαδικασία, ήταν η διαδικασία που είπα ότι για να πάμε στο επόμενο πρόβλημα πρέπει να γίνει αυτό. Δεν ξέρω αν ακριβώς έτσι διημήθη ο διάλογος. Μου είχε πει ο συγχωρεμένος ο Βαγγελινός ότι λέω του Παπαλουκά, δηλαδή επρόκειτο να πας στην Αβελίνο. Όχι, τότε δεν ήμουν τον Ευαγγελινό. Το 2002 εννοώ. Με το που έφυγα από τον Ολυμπιακό. Ναι, σε έπιασε. Ναι, δεν λέω ότι ήταν ο Ευαγγελινός. Βασικά ο Βασίλης δεν με έπιασε. Ναι. Στα γενέθλια του Γιαννούλη ήμασταν δίπλα-δίπλα. Ναι. Και του λέω ότι φεύγω τον Ολυμπιακό, μου λέει αποκλείεται. Του λέω φεύγω, του λέω. Γιατί έχει γίνει αυτό και αυτό. Με αυτό που κάνουν δείχνουν ότι δεν θέλουν να συνεργαστούμε. Και πήρε κάποια νομικά κενά από την πλευρά τους. Και αφού δεν με θέλουν. Και εγώ σκέψου έφυγα για λιγότερα χρήματα από ό,τι έπαιρνα. Και μου λέει και πήρε τον Ιβκοβιτς εκεί μπροστά. Μπράβο, αυτό και λέει ρε παιδί μου. Και μπήκα το επόμενο πρωί. Είχες μια πρόταση από την Αβελίνο εσύ. Την Αβελίνο ήταν μια Ιταλική ομάδα. Ναι, αλλά δεν ήθελα να πάω στην Αβελίνο. Μπράβο, και του λες ότι. Δεν ήταν το Βασίλη προς τον Αβελίνο. Όχι, δεν λέω αυτό. Αλλού θέλω να καταλήξω. Υπήρχε λοιπόν μια πρόταση από την Αβελίνο πάνω στο τραπέζι. Εσύ ως γνωστόν φοβάσαι τα αεροπλάνα. Όλοι τα φοβόμαστε. Και γυρίζει ο Ευαγγελινός και σου λέει ότι ρε εσύ Παπαλουκά, καλύτερα αν είναι η μοίρα σου αυτή, καλύτερα να πας μαζί με τον Ιβκοβιτς παρά να πας μαζί με τον προπονητή της Αβελίνο. Ήθελα να μείνω σε υψηλό επίπεδο. Σε υψηλό επίπεδο. Ναι. Ο Βασίλης και ο
ο Ντούντα, δεν πιστεύαν ότι θα φύγω τον Ολυμπιακό. Εγώ τους ότι παιδιά είναι τετελεσμένο. Και πήγα. Το κοπαόνι, μην ήμασταν. Να κάνω προετοιμασία με τη ΣΕΚΑ για να κάνω παρέα στον Νίκο. Ο Κατσιβρέτα. Έτσι, δεν τα λέμε αυτά. Εδώ δίπλα μας. Δεν έχω πρόβλημα. Όχι. Δεν το λέω εξή. Εμένα το κάνει ακόμα αυτό που έισα πιο ωραίο. Μεγάλο, εννοείται. Γιατί είμαι μαχητής και νομίζω ότι ό,τι μου προκύπτει, κάνω ό,τι καλύτερο να το αντιμετωπίσω. Σε πειράζει. Σιγά το να μην σε πειράξει, αλλά λέω. Και η απάντηση μάλλον είναι προφανής. Τώρα, αν μου πεις κάτι διαφορετικό, θα εκπλαγώ. Ότι έκανες ό,τι έκανες. Έκανες μια πραγματικά πολύ μεγάλη καριέρα. Έπαιξες Final Four, τελικούς. Εν τέλει πήρες 2 κύπελα πρωταθλητριών, πήρες 2 τρόπαια της Ευρωλίγκας και τα πήρες με μια ξένη ομάδα. Γιατί να μην πειράξει. Θα με πήρες αν δεν έχω πάρει. Αν με ρωτάς αν θα ήθελα. Ότι δεν το πήρες με τον Ολυμπιακό. Θα ήθελα να έχω πάρει τον Ολυμπιακό, εννοείται, μα γι' αυτό γύρισα. Αλλά αν έπρεπε να πάρω 2 και με τη Τσεσεκά ήταν ωραία. Η Τσεσεκά, η οικογένειά μου, με στήριξε, με πιστέψανε, μου φτιάξαν τη ζωή μου, να είμαστε δίκαιοι. Θα προτιμούσα να έχω πάρει 3 ή 4, να έχω πάρει και 2 από τον Ολυμπιακό ή να έχω πάρει 3 Τσεσεκά και άλλες για τον Ολυμπιακό. Ναι, ασφαλώς θα ήθελα παραπάνω. Αλλά υπάρχει το ενδεχόμενο να μην είχα πάρει καμία. Να μην έχει πάρει καμία. Ο Γκάλης, ας πούμε, δεν πήρε καμία. Εντάξει, να μην πιάνουμε τέτοια ονόματα στο στόμα μας. Όχι, θέλω να πω, επιχείρημα. Ο Γκάλης είναι ο Γκάλης. Έχει πάρει και συγκρίνουμε και ανώμια πράγματα. Ανώμιες διοργανώσεις, ανώμιες εποχές. Ο Γκάλης και ο Τζόρνταν δεν κουβεντιάζονται. Θα μπορούσε, όχι αν θα μπορούσε η ιστορία να γραφτεί διαφορετικά. Δηλαδή, επειδή στο NBA είναι πολύ δημοφιλής αυτή η κατηγορία, το επιδίωξες από ένα σημείο και πέρα να είσαι ο έκτος παίκτης. Δεν είχα επιλογή και συμβιβάστηκα. Και αφού αυτός ο ρόλος ήταν που με καθιέρωσε, γιατί να πάω να τα αλλάξω. Τι κέρδισες έτσι? Διάβαζες το παιχνίδι όσο δεν παίζονταν? Δεν ξέρω αν πραγματικά ήταν, αλλά εγώ είχα πει στον εαυτό μου ότι σίγουρα στην αρχή βλέπεις τι στόχευση έχει η άλλη ομάδα. Επίσης στην αρχή είναι οι πιο ευαίσθητοι διαιτητές. Και για να κοντρολάρουν το παιχνίδι θέλουν να σφυρίζουν τα φάουλ. Από εκεί και πέρα, ξέρεις, και το σημαντικό, και δεν ξέρω τώρα αν ήταν πλασίμπο ή αν πραγματικά, αλλά το σημαντικό για μένα ήταν όχι να αρχίζω το παιχνίδι, να το τελειώνω. Και αυτό φάνηκε και από την εθνική ομάδα. Θα μπορούσα να ζητήσω, αλλά παρόλα αυτά εμπιστευόμουν τους προπονητές μου και στην εθνική ομάδα ζήσαμε τώρα πράγματα που πραγματικά, και όσο πάνε τα χρόνια, βλέπεις ότι ήταν πολύ παραπάνω από αυτά που τα είχαμε στο μυαλό μας. Και είμαι πολύ χαρούμενος, γιατί άμα έπαιζα πεντάδε, δεν ξέρω τι θα είχαμε ζήσει. Γιατί οι επιτυχίες μας κάνανε εκ του ασφαλούς τώρα να λέμε πόσο ωραία είναι σε πόσο ωραία ήταν η καριέρα. Αν δεν είχαμε πετύχει, θα λέγαμε ότι δεν ήταν ποτέ ικανός να παίξει πεντάδα και να κουβαλήσει την ομάδα. Θα βρίσκαμε να πούμε. Άρα από εκεί και πέρα, κοίτα, θεωρώ ευλογία ότι όπου πέρασα, μεγάλο πράγμα εθνική ομάδα, με coach Γιαννάκη, όλα αυτά που μας έμαθε να αντιδρούμε, να σκεφτόμαστε, να παλεύουμε, με όλους αυτούς τους συμπαίκτες οι οποίοι όλοι έχουν γράψει μια σημαντική ιστορία στο ελληνικό και στο ευρωπαϊκό μπάσκετ και πλέον τα βλέπουμε, ξέρεις, στο YouTube και στην τηλεόραση και, ξέρεις, τα απολαμβάνεις λίγο παραπάνω. Όσο μεγαλώνεις, τα απολαμβάνεις ακόμα περισσότερο. Ποιος υποχρεούται να σου δώσει τη μεγαλύτερη μίζα από όλους όσους τάιζες? Δεν είναι αλαζονικό, δεν είναι επαρσί. Ναι, ποιον έφτιαξες περισσότερο στην καριέρα σου? Δεν έφτιαξα κανένα. Όχι μόνο γιατί εσύ ήσουν καλός δημιουργός, αλλά γιατί και αυτός ήταν καλός αποδέκτης μπάλας. Κοίτα, αυτό το κουβεντιάζουμε πολύ συχνά και γελάμε και με τον Ντόμας τον Βαντεσπίγκελ και με τον Αλεξάνδρο Ζεβερσέγκο. Λέω λοιπόν ότι όμως αν αυτοί δεν βάζαν την παλίτσα, δεν θα γράφαν οι assist. Οι assist ήταν και πιο δύσκολες παλιά. Έπρεπε να σου κάνει φάουλ, να βάλεις τις 2 βολές. Άμα παλιά σου έκανα πάσα, έχανες το κάρφωμα με φάουλ και βάζεις τη μία, δεν μετρούσε assist. Άρα είναι αμφίδρομη σχέση. Ήμασταν τυχεροί που βρήκε ο ένας τον άλλον. Κανένας. Γιατί και αν δεν τα βάζαν αυτοί, ούτε εγώ θα έκανα την καριέρα που έκανα,
ούτε εγώ θα είχα τα συμβόλαια που είχα. Σου μείνει αποθυμένο να ήθελες να παίξεις με κάποιον συμπαίκτη και δεν σου έκατσε. Με πολλούς τώρα. Ναι, Τόσοι παιχταράδες κυκλοφορούσαν στην Ευρώπη. Και το βασικό τι είναι. Το βασικό δεν είναι όταν παίζεις συμπαίκτης. Δεν τους έχεις συμπαίκτες. Δεν τους έχεις και αντιπάλους. Δηλαδή, από το καλό σκεφτείς, αυτό είναι. Ότι γλιτώνεις να τους έχεις αντιπάλους. Υπήρχαν τώρα. Βέβαια, απ' την άλλη, έχω παίξει και με παιχταράδες. Δηλαδή, άμα σκεφτείς σε ποιους έδινα την μπάλα, αυτό με βοήθησε και εμένα να φτιάξω την καριέρα μου. Γιατί το να είσαι καλός πασέρ, για να έχει νόημα πρέπει να τα βάζει και ο άλλος. Ναι. Άμα κάνεις 10 μαγικές πάσεις και γράψει 0 assist και στο χαρτί αλλά και στον πίνακα, άμα δεν βάλει καλάθι, δεν μετράει. Γενικότερα, ευγνωμονώ και με χαρμόζει για αυτά που έχω ζήσει. Όχι για αυτά που δεν έχω ζήσει και τι θα ζούσα. Μάλλον υπήρξες εμπίπτης σε αυτή την κατηγορία που λένε του οργισμένου ειδόλου. Δηλαδή. Εννοώ οι κόντρες, τα μέτωπα. Το νιώσες αυτό. Το ένιωσα, αλλά δεν τα Δηλαδή, εγώ. αν το νιώσεις, το νιώσεις ακόμα και όταν γυρίσεις να παίξεις με Τζέσικα εναντίον του Ολυμπιακού. Θυμάσαι τι είχε γίνει. Κοίτα, η στάση μου. Ή ακόμα και... Ναι, η στάση μου δεν νομίζω το τροφοδοτούσε. Που έλεγε και ο Ηλιάδης, όπα και αυτά. Κοίτα. Με τις βολές. Κοίτα. Μάλλον το παρουσιαστικό μου πρέπει να φταίει, γιατί η στάση μου δεν το τροφοδοτούσε. Ναι. Είμαι από τους ανθρώπους που δεν θέλω να δημιουργώ εντάσεις. Προσπαθώ να τις μειώνω. Παρ' όλα αυτά, είναι κομμάτι όταν έχεις συναγωνισμό, ανταγωνισμό, για ποιος θα κερδίσει. Υπάρχουν εντάσεις, αλλά δεν είμαι από τους ανθρώπους που προκαλούσα για να δημιουργήσω εντάσεις. Υπάρχει μάτς που θα θέλεις να ξαναπαίξεις. 1 και 2. Πες μου ένα. Ένα είναι ο τελικός του μου μπάσκετ. Ένα τελικό μου μπάσκετ. Ένα τελικό στο ΆΚΑ. Ένα τελικό στο ΆΚΑ. Μια Ευρωλίγκα και ένα πρωτάθλημα. Ένα παιχνίδι με τους αμπελόκηπους που χάσαμε 5-4. 4 αυτοί, 5 εμείς. Με ποιο? Το έχω καταφέρει αυτό. Ναι. Μπορεί να ήταν και με τη ΜΕΝΤ. 5-4 σε παράταση. Ναι. Έχω πράγματα. Αυτό ποιος το άλλο το έχει κάνει. 5 εμείς 4 αυτοί να χάσουμε. Σε μια παράταση ολόκληρη. Δεν αφήνεις έναν από κάτω γιατί πετάς την μπάλα. Ναι. Γιατί. Κατάλαβες, σου λέω. Όλοι έχουμε ωραίες και λιγότερο ωραίες ιστορίες. Εσύ επιλέγεις ποιες θέλεις να έχεις, να σε ακολουθούν. Και ποιες λες. Τώρα που φτάσαμε στο τέλος της συνέντευξης αυτής της κουβέντας, της ωραίας, εάν έκανες εσύ το δημοσιογράφο και είχες απέναντί σου τον Παπαλουκά καλή ώρα όπως έχω εγώ απέναντί μου εσένα, ποια θα ήταν η τελευταία ερώτηση που θα του έκανες? Τελευταία ερώτηση. Ναι. Γενικά με έχουν ρωτήσει σχεδόν τα πάντα. Κοίτα, εγώ προτιμώ τις συζητήσεις, όχι τις κουβέντες, όχι τις ερωτήσεις. Γιατί βλέπεις τώρα επί της ουσίας κουβέντα κάναμε και βγαίνουν πράγματα. Αυτό που προσπαθείτε με μια ερώτηση να πάρετε μια απάντηση η οποία. Και που να την απομονώσεις και τι. Όχι απομονώσεις. Που θα αλλάξει την κοσμοθεωρία. Ναι. Εγώ θεωρώ ότι οι συζητήσεις βγάζουν πράγματα που θα αλλάξουν την εκτίμηση που έχεις για κάποιον ή κάτι που σκέφτεται. Δεν έχει να κάνει με μια ερώτηση. Μπορεί να είναι μια άσχετη ερώτηση, η οποία θα. Οι πιο ωραίες κουβέντες που κάνω με τα παιδιά που. Ξέρεις, δεν είναι γιατί θυμόμαστε μετά από μια ώρα που έχουμε ξεκινήσει να μιλάμε για ένα παιχνίδι που είδαμε και καταλήγουμε μετά από μια ώρα το ένα φέρνει το άλλο, φέρνει το άλλο, φέρνει το άλλο και δεν είναι από μια ερώτηση. Η ερώτηση είναι εντελώς άσχετη. Άρα δεν νομίζω ότι έχει να κάνει με τις ερωτήσεις. Έχει να κάνει με τη διάθεση να ακούσεις τον άνθρωπο και όχι τον αθλητή. Μάλιστα. Σήμερα νομίζω ότι κάναμε συζήτηση και γι' αυτό βγήκανε πράγματα. Από μένα δηλαδή πολύ ευχάριστα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ και ξαναλέω, όποιος έρθει Θεσσαλονίκη και του δοθεί ευκαιρία να έρθει εδώ, να έρθει, γιατί είναι με την καλή έννοια άνδρο του μπάσκετ. Και είναι πάρα πολύ ωραίο, είναι τελείως διαφορετικό, αλλά αξίζει να γνωρίσει το Trace and Chase. Λοιπόν, αυτός ήταν ο Θοδωρής Παπαλουκάς. Αυτό ήταν άλλο ένα επεισόδιο από το show του Trace and Chase. Εδώ, πώς το είπες, άντρο? Εδώ στη Γιάφκα θα πω εγώ του μπάσκετ στο Trace and Chase. Γεια σας, ευχαριστούμε που ήσασταν και σήμερα μαζί μας. Ραντεβού στο επόμενο επεισόδιο του show του Trace and Chase.
Ugly.